Λοιπόν, σήμερα θα δούμε το μενού από το Exandas Gold GX 1500. Σε πρώτη φάση πούμε ότι υπάρχει κεραία που είναι 2 τεμαχίων. Αν θέλουμε να ψάξουμε σε κοντινούς εσωτερικούς χώρους μπορούμε να βάλουμε το ένα μέρος. Αν θέλουμε να ψάξουμε σε εσωτερικούς χώρους συνδέουμε και τα δύο μέρη. Έχουμε ακόμα 2 κεραίες εκπομπής λήψης που αφαιρούνται και ξανατοποθετούνται. Έχουμε τη δυνατότητα κλήσης αν θέλουμε να ανοίξουμε το φάσμα της αναζήτησης όταν θέλουμε να κάνουμε αναζήτηση και τοποθετούμε την κεραία ή σε ευθεία θέση. Υπάρχει κυλιόμενη λαβή, αποσπόμενη και αυτή, και θήκη για τις μπαταρίες. Παίρνει 9V μπαταρία τετράγωνη. Λοιπόν, να δούμε τώρα το μενού. Την πίσω πλευρά του ανιχνευτή έχει έναν διακόπτη on-off. Ανοίγουμε σε θέση on και βλέπουμε ότι ο ανιχνευτής έχει ξεκινήσει τη λειτουργία του. Βλέπουμε πάνω έχει 2 κουμπιά το πάνελ του και μία οθόνη που έχει κάποιες επιλογές. Η πρώτη επιλογή από το disk 1 είναι για να αλλάζουμε τις συνθήκες που θέλουμε να ερευνήσουμε. Όπως είναι γνωστό, ό,τι είναι θαμμένο στη γη λόγω των συνθήκων που υπάρχουν γύρω από το σώμα του αντικειμένου που ψάχνουμε αλλάζει, μεταβάλλει τη συχνότητα. Γι' αυτό το λόγο έχουμε 3 επιλογές αναζήτησης στο χρυσό. Ο συγκεκριμένος ανιχνευτής είναι μόνο για τα ευγενή μέταλλα, για χρυσό. Όταν ψάχνουμε λοιπόν για λίρες, όπως είπα, η λίρα αποτελείται από 3 μέταλλα, από το χρυσό, το ασίμι και το χαλκό. Το συγκεκριμένο μηχάνημα ψάχνει αυτά τα ποσοστά, περισσότερο σε χρυσό, λιγότερο σε ασίμι και λιγότερο σε χαλκό. Οπότε ονομάζεται σαν gold, γιατί ψάχνει να βρει αυτές τις συνθήκες, το μέταλλο που είναι η λίρα, η κατασκευασμένη λίρα, δεν είναι σε φυσικό χρυσό. Γι' αυτό έχουμε και τις 3 επιλογές αναζήτησης. Λόγω ότι όταν βρίσκεται στη γη μπορεί να μεταβάλλεται η συχνότητα λόγω των άλλων συνθηκών που υπάρχουν γύρω, έχουμε 3 πάντες διαφορετικές, σαν να λέμε FM, μεσαία, βραχαία, για να σας το δώσω να το καταλάβετε. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν υπάρχει η πάλση συχνότητα που ψάχνει με έναν παλμό να βρει το αντικείμενο. Υπάρχει επιλογή στατικό, δηλαδή με συγκεκριμένη συχνότητα, σταθερή, και υπάρχει και η dynamic. Η dynamic είναι η συχνότητα πολλαπλών συχνοτήτων, δηλαδή παίζει σε ένα φάσμα συχνοτήτων μεγάλο. Ένα παράδειγμα, θέλουμε να ψάξουμε σε έναν χώρο που υπάρχουν, σε έναν ιστορικό χώρο που υπάρχουν πολλά σκουπίδια και άλλα μέταλλα, όπως έχει χαλκό, αλουμίνιο και μέταλλα που μπορούν να μπερδέψουν τις συχνότητες του χρυσού, γιατί μεταβάλλουν και αλλάζουν τη συχνότητά του. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μπορούμε να πιέσουμε την επιλογή Dynamic που είναι πολλαπλών συχνοτήτων για να καθαρίσει τελείως το τοπίο και να ανιχνεύσει μόνο το συγκεκριμένο αντικείμενο. Αν βρισκόμαστε, έχουμε πληροφορίες ότι βρίσκεται σε πολύ μεγάλο βάθος, όταν το βάζουμε στο Pulse την επιλογή σημαίνει ότι δίνουμε το maximum των δυνατοτήτων του μηχανήματος για να ανιχνεύσει σε μεγάλο βάθος και απόσταση βέβαια. Και το στατικό που είναι οι κανονικές συνθήκες, όταν θέλουμε να βγούμε σε έναν χώρο έξω να κάνουμε στο βουνό μια έρευνα, μπορούμε να βάλουμε τις στατικές συχνότητες, τη στατική πάντα για να το πω σωστά, και να ανιχνεύσουμε το αντικείμενο που θέλουμε. Τον ήχο, να ρυθμίσουμε την ένταση του ήχου, την απόσταση που είναι πολύ σημαντικό ανάλογα το που θέλουμε να ψάξουμε και την ευαισθησία. Και βέβαια τις 3 επιλογές της αναζήτησης του χρυσού. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε φτιάχνω την ευαισθησία όσο θέλω και πάμε λοιπόν στις 3 επιλογές του χρυσού. Η πρώτη επιλογή είναι σαν να δουλεύουμε 3 διαφορετικές πάντες. Η πρώτη επιλογή είναι η Pulse, η οποία αν θέλουμε να βρούμε κάτι σε μεγάλο βάθος θαμμένο. Υπάρχει η Static που είναι αν βρισκόμαστε σε ένα καθαρό πεδίο έξω στη φύση μπορούμε να κάνουμε ανίχνευση, και υπάρχει και η Dynamic που χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να πάμε σε έναν χώρο που έχει πάρα πολλά σκουπίδια. Εδώ το μηχάνημα δουλεύει σε 3 συχνότητες ταυτόχρονες για να καθαρίζει όλα τα ψευδή σήματα.
χρησιμοποιείται συνήθως σε κλειστούς χώρους που έχουμε πολλά σκουπίδια. Δηλαδή αν πάμε σε ένα παλιό εγκατελειμμένο σπίτι που έχει πέσει, που έχει λαμαρίνες, χαλκούς, διάφορα αντικείμενα μέσα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την Dynamic για να αποκλείσουμε κάθε άλλη εκπομπή που μπορεί να επηρεάζει τον κύριο στόχο. Αυτή είναι η λειτουργία του συγκεκριμένου ανιχνευτή. Μπορούμε να τον λειτουργήσουμε και με κυλιόμενη λαβή, να το αφήσουμε το μηχάνημα να πάρει κατεύθυνση εκεί που λαμβάνει την εκπομπή, και μπορούμε με τον αντίχειρά μας πίσω να φρενάρουμε το μηχάνημα και να το δουλέψουμε με σταθερή λαβή. Όταν ξεκινάμε το μηχάνημα, όταν το βάζουμε σε λειτουργία, θα πρέπει για 5 δευτερόλεπτα το μηχάνημα να κοιτάει προς τα κάτω, προς το έδαφος. Θα μετρήσουμε 5 δευτερόλεπτα για να κάνει εξορρόπηση εδάφους, και στη συνέχεια θα το βαστίξουμε παράλληλα με το έδαφος άλλα 5 δευτερόλεπτα για να κάνει εξορρόπηση ολοκληρωμένη και προς το έδαφος αλλά και προς την ατμόσφαιρα. Να μην ξεχνάμε ότι όλες οι συσκευές αναζήτησης που αφορούν τα αποστάσεων μηχανήματα θα πρέπει να ξεκινάμε πάντα το reset με την πλάτη μας στο βορρά. Δηλαδή να γυρνάμε την πλάτη στο βορρά, να ανοίγουμε το μηχάνημα, να κάνουμε εξορροπήσεις και στη συνέχεια να προχωράμε προς τη λειτουργία του. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, ο ανιχνευτής παράγει έναν ήχο, ένα παλμικό ήχο. Ανά λίγα δευτερόλεπτα παράγει έναν ήχο. Ανάλογα τα σήματα που βρίσκει στο χώρο, αυξάνεται ή μειώνεται ο ήχος του σταθερού ήχου. Όταν ανεβάσουμε την ευαισθησία, ο ήχος θα αλλάξει όταν εντοπίζει αντικείμενο. Αυτό το πράγμα θα γίνει όταν εντοπίζει και σε χαμηλό επίπεδο ευαισθησίας αντικείμενο. Το βάζω σε ψηλό επίπεδο μέσα στο κατάστημα για να σας δείξω πώς αλλάζει ο ήχος όταν εντοπίσει κάτι. Και βλέπουμε ότι οι κυματομορφές γίνονται πολύ έντονες, γιατί κάνουμε το μηχάνημα πάρα πολύ ευαίσθητο. Αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε τόσο ψηλά ευαισθησία μόνο σε εξωτερικούς χώρους που ψάχνουμε για θαμμένα αντικείμενα. Να πούμε ότι το μηχάνημα λαμβάνει εκπομπές και από θαμμένα και από επιφανειακά αντικείμενα. Θα μας πάει ραβδοσκοπικά στα επιφανειακά αντικείμενα και θα παράγει ήχους και ενδείξεις μόνο στα θαμμένα, γιατί δουλεύει βάσει της ηλεκτρόλυσης που κάνει το αντικείμενο όταν βρίσκεται θαμμένο στο έδαφος. Για αρκετό χρονικό διάστημα, λόγω της φοράς της γης και των μαγνητικών πόλων, δημιουργεί ηλεκτρόλυση, αυτό που λέμε ιονισμό. Αυτές τις συνθήκες ψάχνει ο ανιχνευτής για να παράγει ήχους και ενδείξεις. Σε επιφανειακά αντικείμενα θα κάνει ραβδοσκοπικές κινήσεις. Θα κάνει λοιπόν τις κινήσεις τις ραβδοσκοπικές. Ο συγκεκριμένος ανιχνευτής δεν είναι στην κατηγορία των ραβδοσκοπικών, γιατί παράγει ήχους και ενδείξεις. Έχει εκπομπή και λήψη. Γι' αυτό έχει αυτές τις κεραίες, γι' αυτό έχει και αυτό το πρόγραμμα που βλέπουμε στην οθόνη. Μας δείχνει τις δραστηριότητες των μετάλλων που υπάρχουν στο χώρο που ερευνούμε και μας επιλέγει μόνο τις συγκεκριμένες συχνότητες που ανιχνεύει, δηλαδή του χρυσού. Αν μειώσουμε την ευαισθησία, βλέπουμε αμέσως όταν βάλουμε χαμηλές ευαισθησίες ότι η κυματομορφή αρχίζει πλέον και παίζει στα φυσιολογικά επίπεδα. Καλό είναι να μην ανεβάζουμε τέρμα την ευαισθησία όταν θέλουμε να ψάξουμε σε εσωτερικούς χώρους ή σε χώρους που έχουν πάρα πολλά σκουπίδια, για να δίνουμε τη δυνατότητα στον ανιχνευτή να επεξεργάζεται σωστά τα σήματα ο επεξεργαστής. Αυτός είναι λοιπόν ο Εξάντας ο Gold GX 1500 με 3 διαφορετικές πάντες αναζήτησης του μετάλλου του χρυσού. Συγκεκριμένα έχει κατασκευαστεί για να ανιχνεύει λίρες, χρυσά αντικείμενα δηλαδή. Όπως ξέρουμε ότι όλα τα χρυσά αντικείμενα, για να φτιαχτούν τα καράτια, υπάρχουν προσμίξεις άλλων 2 μετάλλων. Είναι το ασίμι και ο χαλκός. Αυτές τις συνθήκες ψάχνει να βρει ο συγκεκριμένος ανιχνευτής. Δηλαδή περισσότερο στο χρυσό, μικρότερη κλίμακα στο ασίμι και μικρότερη στο χαλκό. Αλλά για να εντοπίσει ένα αντικείμενο θαμμένο πρέπει να υπάρχουν αυτά τα 3 μέταλλα σε συνδυασμό. Αυτό το λόγο μας προστατεύει το να μην βαράει σε οξυδώσεις, να μην βαράει σε φυσικό χρυσό, να μην μπερδεύεται με άλλα μέταλλα. Μας δίνει μια ξεκάθαρη εικόνα και ενδείξεις στο που βρίσκεται το αντικείμενο. Μας πάει στη γραμμή εκπομπής μέχρι να μας φτάσει στο σημείο 0. Το σημείο 0 μπορεί να είναι στα 2, 3, 4 τετραγωνικά. Εκεί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν τοπικό ανιχνευτή για να βρούμε ακριβώς με μαθηματική ακρίβεια πλέον το σημείο που είναι θαμμένα τα αντικείμενα. Γενικά είναι ένας ανιχνευτής πρωτοποριακός με πολλά συστήματα πάνω.
Αυτό που είπα προηγουμένως, ότι δουλεύει σε 3 διαφορετικές πάντες, είναι σαν να έχουμε ένα ραδιόφωνο που να πιάνει ταυτόχρονα FM, μεσαία, βραχαία. Αυτό το λόγο είναι εδώ πέρα που βλέπουμε την επιλογή, το Gold Static που λέει, το Dynamic, να βγω από το μενού, το Dynamic και το Pulse. Το Pulse είπαμε είναι για μεγάλο βάθος, όταν θέλουμε να ψάξουμε ένα αντικείμενο που ξεπερνάει τα 3 μέτρα, έχουμε πληροφορίες για τέτοιο θησαυρό, καλό είναι να το βάζουμε στο Pulse. Όταν θέλουμε να ψάξουμε σε έναν χώρο εξωτερικό, μπορούμε να το βάλουμε στο Static, και όταν θέλουμε να ψάξουμε σε ένα εσωτερικό χώρο ή σε χώρο που έχει πάρα πολλά σκουπίδια, πολλά μέταλλα δηλαδή πεταμένα στο έδαφος, προχωράμε και βλέπουμε πολλά φυσίγγια, πολλά σύρματα, φράχτες, εκεί μπορούμε να δουλέψουμε την Dynamic επιλογή, η οποία είναι πολλαπλών συχνοτήτων, και έτσι μπορεί να μας διασφαλίσει να καθαρίσει όλα τα σήματα της παρεμβολές και να μας πάει μόνο στο επιθυμητό αντικείμενο που θέλουμε να ψάξουμε. Γενικά αυτές οι 3 επιλογές του ανιχνευτή μας εξασφαλίζουν πολύ αξιόπιστη έρευνα και πολύ εύκολα και γρήγορα, έτσι. Και όπως είπα και προηγουμένως, μπορούμε να ανοίξουμε τις κεραίες και να ανοίξουμε το φάσμα της έρευνας. Τις μοίρες δηλαδή που θα κάνει αναζήτηση. Ο ανιχνευτής ξεκινάει από τα 0 να ψάχνει μέχρι τα 150 μέτρα. Δεν μπορεί να πάει σε μεγαλύτερη απόσταση, γιατί αφορά μόνο ευγενή μέταλλα που δεν είναι μαγνητικά. Οπότε οι συχνότητες τους είναι πολύ χαμηλές και πολύ αμυδρές, δηλαδή πολύ μικρή η έντασή τους. Γι' αυτό το λόγο η δυνατότητά του φτάνει μέχρι τα 150 μέτρα. Αλλά φανταστείτε ότι ένας κύκλος 150 μέτρα γύρω από μας είναι μια τεράστια απόσταση και πολύ εύκολα μπορούμε να τον ερευνήσουμε μέσα σε λίγα λεπτά. Δεν θα ξεχνάμε όταν ξεκινάμε τον ανιχνευτή να κάνουμε reset. Πάντα με την πλάτη στο βορρά, και το reset γίνεται πάντα κάθετα το μηχάνημα, η συσκευή να βρίσκεται κάθετα με το έδαφος, το βαστάμε για 5 δευτερόλεπτα, στη συνέχεια τον εβάζουμε παράλληλα με το έδαφος, τον εβαστάμε στο χέρι μας δηλαδή, και μετράμε άλλα 5 δευτερόλεπτα και ξεκινάμε την έρευνά μας. Κάνουμε μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό μας, να δούμε πού θα πάρουμε μεγαλύτερη κυματομορφή και ενδείξεις ραυδοσκοπικές, και ακολουθούμε αυτή την πορεία. Όσο πλησιάζουμε αυτή την πορεία θα δούμε ότι οι κυματομορφές αυξάνονται, γίνονται μεγαλύτερης κλίμακας. Και όταν πλησιάσουμε στο σημείο κοντά, τότε θα παράγει και διαφορετικό ήχο. Οπότε μας προειδοποιεί ότι βρισκόμαστε στο σημείο 0. Θα δούμε λοιπόν όταν φτάσουμε στο σημείο 0 θα έχει γίνει στο maximum των δυνατοτήτων η κυματομορφή, ο ήχος θα έχει αλλάξει, και θα δούμε όταν περνάμε το στόχο θα μειώνονται αυτά. Θα κάνουμε βήματα προς τα πίσω, θα ξαναυξάνονται. Οπότε ξέρουμε να βρούμε το σημείο 0. Όταν εντοπίσει το στόχο θα αλλάξει ο ήχος, οι ενδείξεις της κυματομορφής θα γίνουν πιο έντονες, και στο τελικό στάδιο θα λειτουργήσει, θα ενεργοποιήσει και το laser. Το laser βρίσκεται μπροστά. Θα μας δείξει μια δέσμη laser για να ενημερώσει το χειριστή ότι βρίσκεται στη σημείο εκπομπής.